Καλημέρα από Κρήτη. Γεια σου Στέφανε, γεια σου Χρήστο. Γεια σου Κατερίνα. Σήμερα έχουμε συναντηθεί εδώ να κάνουμε μία κουβέντα για να προσφέρουμε βοήθεια σε αυτούς τους ανθρώπους που λόγω συνθήκων διστάζουν ακόμα να ζητήσουν βοήθεια. Λόγω των συνεδριών μου τον τελευταίο καιρό, παρατήρησα ότι όλο και περισσότεροι άνδρες έχουν ανάγκη για εξωστρέφεια, έχουν ανάγκη να μιλήσουν λόγω απώλειας επαγγελματικής τους δραστηριότητας. Υπάρχει όμως και η μερίδα η οποία δεν είναι έτοιμη ακόμα να ζητήσει βοήθεια. Διαπίστωσα λοιπόν ότι λόγω αυτής της απώλειας επαγγελματικής τους δραστηριότητας αμφισβητείται η ανδρική τους αξία. Και επειδή είστε δύο άνθρωποι που θαυμάζω πάρα πολύ και για αυτά που έχουν πετύχει και για το λόγο τους και για την προσφορά τους στους ανθρώπους, θέλω λίγο έτσι μέσα από τα βιώματά σας να πούμε στον κόσμο και να βοηθήσουμε τους ανθρώπους πώς, αν ήρθατε εσείς αντιμέτωποι με την αμφισβήτηση της ανδρικής σας αξίας και πώς βοηθηθήκατε. Οπότε, πείτε μου λίγο, ποια ήταν η σκέψη που συνδεόταν με το συναίσθημά σας και κατά συνέπεια αμφισβητούνταν η ανδρική σας αξία. Νομίζω ο Χρήστος μπορεί να ξεκινήσει πρώτος. Για πες, Χρήστο. Λοιπόν, εγώ χαίρομαι που είμαστε παρέα εδώ και σήμερα θα μιλήσουμε για ανδρική αξία. Ως συνήθως, εμείς οι άντρες έχουμε συνηθίσει να μιλάμε για τα επαγγελματικά μας και λιγότερο για την αξία ως άνδρες. Νομίζω ότι είναι μια καλή στιγμή να σκεφτούμε τι κάνουμε διαφορετικό πριν και τι κάνουμε διαφορετικό αυτή τη στιγμή και τι θα κάνουμε αύριο. Με ποια έννοια το λέω, ότι έχουμε κλειστεί κι εμείς, όπως όλοι οι υπόλοιποι άνθρωποι, μέσα σε ένα σπίτι. Διαχειριζόμαστε μια κατάσταση που οι άντρες δεν είναι εύκολο να τη διαχειριστούμε, τουλάχιστον αυτοί που δεν το έχουμε ξαναδιαχειριστεί. Δηλαδή, τον εκκλεισμό, την οικογένεια, το 24ωρο μέσα, να μην δουλεύουμε, να μην βγαίνουμε έξω, να μην είμαστε παραγωγικοί, εντός πολλών εισαγωγικών, γιατί αυτό θεωρούμε ότι είναι παραγωγικότητα το να δουλεύουμε και να είμαστε έξω. Και η ουσία για μένα είναι ότι κάτι αλλάζει. Κάτι αλλάζει προς το καλύτερο. Δηλαδή, αρχίζουμε και καταλαβαίνουμε ότι οι αξίες μας είναι λίγο διαφορετικές. Δεν είναι μόνο η δουλειά, δεν είναι μόνο τα χρήματα, δεν είναι μόνο όλο αυτό που κάνουμε. Και το έχουμε μάθει να το κάνουμε και βέβαια έχουμε μάθει να μην εκφράζουμε και τα συναισθήματά μας γι' αυτό. Γιατί πολλές φορές δεν νιώθουμε πολύ καλά, αλλά δεν το εκφράζουμε. Άρα, με αυτό το σκεπτικό θα έλεγα ότι το συναισθηματικό κομμάτι είναι κάτι που πρέπει να διαχειριστεί. Εγώ το αντιμετωπίζω σαν coach, κάνω συνεδρίες με άντρες και με γυναίκες, γιατί να σας πω την αλήθεια, πλέον θεωρώ ότι τα συναισθήματά μας είναι αυτό που πρέπει να διαχειριστούμε και τα δύο φύλλα και όχι μόνο οι άντρες. Απλά εμείς οι άντρες είμαστε και κοινωνικά εγκλωβισμένοι στο ότι είμαστε πιο δυνατοί, πιο σκληροί, δεν πρέπει να κλαίμε, δεν πρέπει να λυγίζουμε. Όλα αυτά που μαθαίνουμε και εκπαιδευόμαστε. Άρα νομίζω ότι είναι η κατάλληλη στιγμή που κάποιοι από εμάς θα αναζητήσουν μια βοήθεια και νομίζω ότι πλέον υπάρχει αυτός ο τρόπος και μπορούμε όλοι να εναρμονιστούμε με τα συναισθήματα που θέλουμε να νιώθουμε και να μπορέσουμε να εξωτερικεύσουμε αυτά που μας εμποδίζουν. Στέφανε. Γι' αυτό είπα να μιλήσει ο Χρήστος, για να μην χρειαστεί να πω κι εγώ μετά πολλά πράγματα, έτσι, να τα έχει ήδη πει ο Χρήστος. Είναι ακριβώς αυτά που λέει ο Χρήστος. Εμείς σαν άντρες πάρα πολλές φορές συνδέουμε την αξία μας με την επαγγελματική μας αξία πολύ πιο πολύ από ό,τι χρειάζεται, με αποτέλεσμα όταν τα πράγματα δεν πάνε καλά στη δουλειά ή στην καριέρα ή σε οτιδήποτε άλλο να νιώθουμε ότι κάτι δεν αξίζουμε. Και επειδή τα πράγματα στη ζωή πάντα δεν θα πηγαίνουν όσο καλά θέλουμε να πηγαίνουμε, είναι πάρα πολύ άδικο για τον εαυτό μας να κρίνουμε τον εαυτό μας από το τι πετυχαίνει και όχι από αυτό το οποίο πραγματικά είναι. Γιατί εννοείται ότι είναι μια πολύ δύσκολη φάση για όλους μας. Και δεν μπορώ να συμφωνήσω περισσότερο με τον Χρήστο ότι εμείς οι άντρες είμαστε, υποτίθεται, το ισχυρό φύλο. Δεν πρέπει να κλαίμε, θα τα καταφέρουμε. Δεν πρέπει να είμαστε σε επαφή με το συναίσθημά μας για να δείχνουμε δυνατοί. Αλλά δυνατός είναι αυτός ο οποίος πραγματικά είναι σε επαφή με το συναίσθημά του και λέει: τώρα αγαπάω, τώρα πονάω, τώρα πενθώ, τώρα ζηλεύω. Είναι πολύ πολύ σημαντικό να βιώνουμε βαθιά μέσα μας την αλήθεια μας, γιατί τότε μόνο έρχεσαι σε επαφή με το κέντρο σου και πραγματικά μπορείς να είσαι αυτός ο οποίος είσαι. Γιατί είναι πολύ σημαντικό να είμαι αυτός που είμαι σε έναν κόσμο που οι περισσότεροι είμαστε αυτό το οποίο δεν είμαστε. Οπότε, ακόμα και αν αυτό το οποίο δεν είμαστε είναι αυτό το οποίο δεν αρέσει, αυτό το οποίο θα έπρεπε να θεωρούμε ότι θα έπρεπε να αρέσει, είναι πολύ σημαντικό να αφήνουμε τον εαυτό μας να είναι
αυτό το οποίο πραγματικά έχει την ανάγκη να νιώσει να είναι. Και όπως είπε ο Χρήστος, επειδή δεν έρχονται αυτόματα πράγματα, με ειδικούς ανθρώπους όπως ο Χρήστος ή ειδικούς ανθρώπους στο κομμάτι θεραπείας, του coaching ή οτιδήποτε άλλο, κάποιος να αναζητήσει βοήθεια, γιατί δεν υπάρχει τίποτα πιο δυνατός. Είναι αυτός ο οποίος για μένα λέει ότι τώρα δεν είμαι καλά. Θέλω βοήθεια, χρειάζομαι βοήθεια. Δεν μπορώ να ανταπεξέλθω. Αυτός είναι ο αληθινός, είναι ο ισχυρός. Όχι αυτός ο οποίος πρέπει να δείξει ότι είναι ισχυρός ή οτιδήποτε άλλο. Επειδή καταλαβαίνω ότι έχετε βιώσει τέτοια συναισθήματα και έχετε έρθει κι εσείς αντιμέτωποι σαν άντρες με την αμφισβήτηση της ανδρικής της αξίας, τι ήταν αυτό που σας όθησε να ζητήσετε βοήθεια? Ναι, η ερώτηση που έθεσες είναι λίγο... Εμένα μου άναψε ένα κόκκινο λαμπάκι στο μυαλό. Δεν θεώρησα ποτέ ότι έχω λιγότερη ανδρική αξία, γιατί οι συνθήκες ήταν διαφορετικές. Απλά είχα μάθει έναν τρόπο να ερμηνεύω τα γεγονότα με βάση αυτό που είχα συνηθίσει και είχα μάθει από τους ανθρώπους μέχρι τότε συναναστρεφόμουν. Αλλά δεν ένιωσα ποτέ ότι δεν είχα αξία. Ξέρεις όμως τι ένιωσα πολλές φορές? Ότι κάθε φορά που γινόταν μια μεγάλη αλλαγή, έχανα λίγο τον κόσμο κατά τα πόδια μου. Και αυτό με έκανε να νιώθω ενδεχομένως ότι, ξέρεις κάτι, τώρα τι γίνεται, τι θα πούν οι άλλοι. Ξέρεις, η παγίδα, το τι θα πούν οι άλλοι, είναι πολλές φορές αυτό που μας οδηγεί να κάνουμε τα λάθος πράγματα. Οπότε εκεί, πριν 15 χρόνια, όταν ξεκίνησα να ασχολούμαι με την αυτοανάπτυξή μου και να καταλαβαίνω και να διαβάζω και να παίρνω, αν θέλεις, βοήθεια από μέντορες και από δάσκαλους γενικότερα, συνειδητοποίησα ότι τελικά τα πράγματα είναι πιο απλά. Έχουμε εκπαιδευτεί 100% λάθος. Τι να πω τώρα, μπορεί να ακουστεί λίγο βαρύ, αλλά αυτή είναι η πραγματικότητα. Και πρέπει να ξαναμάθω. Αυτό όταν το συνειδητοποίησα, κατάλαβα ότι απλά χρειάζεται χρόνος. Και μέσα από αυτή τη διαδικασία ξεκίνησα να κάνω πράγματα και να αυτοβελτιώνομαι και συνεχίζω ευτυχώς, για να κατανοήσω και για να αποδεχτώ ότι όλα όσα είχα μάθει μέχρι τότε θέλουν διόρθωση ή θέλουν 100% αλλαγή. Μέσα σε αυτή τη διαδρομή, πολλές φορές αναζήτησα τι είναι τελικά η αξία η δική μου. Είναι το να έχω χρήματα, να έχω μια καλή δουλειά, τι είναι αυτό που έχει αξία. Και μπορώ να σου πω ότι τα τελευταία χρόνια διαπιστώνω ότι η αξία δεν είναι όλα αυτά που είναι γύρω μας, αλλά όλα αυτά που έχουμε μέσα μας. Και το λέω έτσι τόσο ανοιχτά, γιατί είμαι υπέρ της θετικής σκέψης, αλλά είμαι και υπέρ της λογικής σκέψης. Και θέλω να πω ότι πολλές φορές πέφτουμε στην παγίδα ότι κοίτα να δεις, θα τα βλέπεις όλα θετικά ή θα τα βλέπεις όλα λογικά. Και δεν είναι αυτό χαρακτηριστικό των ανδρών μόνο, απλά εμείς το κάνουμε λίγο μεγαλύτερο ίσως. Έχω γνωρίσει και αρκετές γυναίκες που κάνουν ακριβώς το ίδιο πράγμα. Οι γυναίκες έχετε ένα διαφορετικό τρόπο όμως να έχετε μια συναισθηματική κατάσταση που να τη δείχνετε πιο εύκολα. Τώρα, αν τη δείχνετε με τον καλό τρόπο ή με τον κακό τρόπο, είναι μια άλλη ιστορία. Αλλά θέλω να πω ότι γενικότερα μοιάζουμε. Δηλαδή, δεν θέλω να το διαχωρίσω ότι οι άντρες σκέφτονται έτσι, οι γυναίκες σκέφτονται έτσι. Απλά ερμηνεύουμε και συμπεριφερόμαστε διαφορετικά. Στον τρόπο σκέψης όμως, νομίζω λίγο πολύ όλοι φοβόμαστε το ίδιο και όλοι ελπίζουμε το ίδιο. Άρα, με αυτή τη λογική, μπορώ να σου πω ότι ναι, έφτασα σε κάποια σημεία να αναρωτιέμαι τελικά. Η αξία είναι αυτή που εγώ ερμηνεύω και βλέπω και φτιάχνω στο μυαλό μου ή αυτή που οι άλλοι μου λένε? Δεν ξέρω αν σε βοήθησα, Κατερίνα, στο ερώτημά σου. Απλά εγώ θεωρώ ότι σε όλο αυτό που συζητάμε τελικά η βουτιά που πρέπει να γίνει στον καθένα μας είναι μέσα μας και όχι έξω από μας. Συνεχίζω εγώ, ακριβώς αυτή τη γραμμή του Χρήστου. Διάβαζα μία από τις εξαιρετικές ιστορίες του. Χάσαμε μάλλον τον Στέφανο. Μάλλον, Ναι. Είναι τα ωραία της τεχνολογίας. Ένα λεπτάκι θα ξανασυνδεθεί. Εντάξει, συμβαίνουν αυτά. Είναι αυτό που δεν μπορούμε να κάνουμε όταν είμαστε σε ζωντανές κουβέντες. Βγήκα. Τέλεια. Στέφανε, για κάποιο λόγο... Εγώ. Ναι, έβαλες το γυαλί και έπεσε το σύστημα, φίλε. Όχι, ρε μαλάκα, το βάλω το γυαλί για να ξαναδώ τι γίνεται. Να συνεχίσω από εκεί πέρα που ήμασταν. Ναι. Πάμε, κανονικά, ναι. Ναι, λοιπόν, συνεχίζω από εκεί πέρα που είπε ο Χρήστος το εσωτερικό. Διάβαζα μία από τις εξαιρετικές ιστορίες του Μπουκάη που έλεγε για το Θεό, ο οποίος κάποια στιγμή είπε ότι θέλω να κρύψω το θησαυρό για να μην τον βρει ο άνθρωπος. Λέει, θα τον κρύψω στην κορυφή του ψηλότερου βουνού.
εκεί δεν θα φτάσει ποτέ ο άνθρωπος. Άρχισε μετά όμως να ξαναπροβληματίζεται και λέει να δεις ότι εκεί πέρα θα φτάσει ο άνθρωπος κάποια στιγμή. Θα τον κρύψω, λέει, στο πιο βαθύ σημείο του ωκεανού. Εκεί πέρα δεν θα καταφέρει ποτέ να φτάσει. Όταν πήγε να κοιμηθεί λοιπόν ο Θεός, πάλι ήταν ανήσυχος, γιατί λέει να δεις ότι ο μπαγάσας θα φτάσει και εκεί πέρα. Λέει θα το κρύψω, λέει, στο κέντρο της γης. Εκεί πέρα που είναι χιλιάδες βαθμοί θερμοκρασία και δεν θα καταφέρει ποτέ ο άνθρωπος να φτάσει στο κέντρο της γης. Αλλά και πάλι δεν μπορούσε να ησυχάσει. Μια μέρα ξυπνάει και λέει το βρήκα. Το βρήκα που θα το κρύψω. Λέει θα το κρύψω μέσα του. Εκεί πέρα δεν θα σκεφτεί ποτέ να ψάξει. Όπως είπε ο Χρήστος, ο θησαυρός είναι εκεί πέρα μέσα. Είναι μέσα. Και όταν κάποια στιγμή κάποιος συνδεθεί με το μέσα του, με το απόλυτο μέσα του, τότε πραγματικά γίνεται όλη αυτή η ένωση, την οποία μιλάει η γιόγκα, για την οποία μιλάει ο Χριστός, για την οποία μιλάνε όλες οι θρησκείες, οτιδήποτε άλλο. Οπότε δεν μπορώ να συμφωνήσω περισσότερο. Είναι ένα ταξίδι προς τα μέσα και όχι προς τα έξω. Και είναι ένα ταξίδι προς τα μέσα που χρειάζεσαι ειδικούς ανθρώπους, ειδικά οχήματα, τρένα, αεροπλάνα, πλοία, κανό, πόδια, οτιδήποτε άλλο, για να σε βοηθήσουν να φτάσεις στο κέντρο σου. Και όσοι από εμάς έχουμε το κουράγιο ή τη δύναμη, δεν θέλω να πω την άλλη λέξη, να έχουμε ψάξει μέσα μας, γιατί έχουμε παραδεχτεί ότι δεν ήμασταν σε επαφή με το μέσα μας, τότε πραγματικά ευεργετείσαι και ανακουφίζεσαι όταν βλέπεις ότι μπορεί να πάρεις βοήθεια από οπουδήποτε σου είναι διαθέσιμη. Και ειδικά όταν απελευθερωθείς να επιτρέψεις τον εαυτό σου να πάρει ανοιχτά βοήθεια χωρίς να εξαρτάσαι από τις εξωτερικές πεποιθήσεις, τότε πραγματικά απελευθερώνεσαι πλήρως. Εγώ πριν από χρόνια έχω περάσει 2 φορές τουλάχιστον βαθιά κατάθλιψη και η βοήθεια η δική μου ήρθε από τα χημικά φάρμακα. Επειδή είμαι πολύ των εναλλακτικών θεραπείων και το 2008 που ήταν η πρώτη φορά που το πέρασα αυτό, η βοήθεια, αυτό το οποίο έπρεπε να πάρω από μέσα μου, ήταν η εσωτερική απελευθέρωση ότι πρέπει να πάρω ντε και καλά βοήθεια από εναλλακτικές θεραπείες. Όταν πραγματικά σήκωσα τα χέρια και λέω τώρα χρειάζομαι χημικά φάρμακα και πήγα σε έναν εξαιρετικό γιατρό, τότε πραγματικά απελευθερώθηκα, στάθηκα στα πόδια μου και μετά έκανα οτιδήποτε άλλο και ξεπέρασα αυτή τη δυσκολία. Οπότε πραγματικά δεν είναι τυχαίο ότι υπάρχουν τόσα είδη και εξωτερικές εναλλακτικές ή μη εναλλακτικές βοήθειες από ανθρώπους ειδικούς, οτιδήποτε άλλο, τις οποίες ξέρουμε. Πρέπει πραγματικά να αφαιθούμε ελεύθεροι, να επιτρέψουμε σε οποιονδήποτε να μας επιτρέψει, να μας βοηθήσει να μπούμε στο κέντρο μας σε αυτό το ταξίδι το οποίο τελειώνει και ποτέ κιόλας. Οπότε είναι πραγματικά ευεργετικό και ανακουφιστικό να παίρνεις βοήθεια και από κάποιο σημείο και μετά, όπως όλα στη ζωή, είναι συνήθεια. Εάν συνηθίσεις να παίρνεις βοήθεια, it's okay. It's okay not to be okay. Μου πήρε πολλά χρόνια να καταλάβω ότι it's okay not to be okay. Πριν είπε ο Χρήστος... Να προσθέσω κάτι, Κατερίνα. Ναι. Εμείς οι άντρες, ξέρεις, δεν ζητάμε βοήθεια εύκολα. Το ξέρω. Είναι χαρακτηριστικό της κοινωνίας που μεγαλώνουμε ότι τι θα ζητήσεις βοήθεια, αφού εσύ τώρα είσαι δυνατός, είσαι σκληρός. Και το λέω γιατί πολλές φορές πέφτει, ξέρεις, αυτή η κασέτα στο μυαλό μας ότι δεν γίνεται να ζητήσεις βοήθεια. Δηλαδή, εγώ τώρα ζητάω βοήθεια, τι να σου πω πλέον. Μετά από αρκετά χρόνια και πολλή δουλειά, ζητάω βοήθεια από τον καθένα. Που τον γνωρίζω πρώτη φορά, ας πούμε. Δεν έχει καμία σημασία. Γιατί δεν είναι κακό να πάρεις βοήθεια. Ίσα-ίσα που όταν τη ζητήσεις, έχεις απελευθερώσει ένα κομμάτι ενέργειας και εμπιστοσύνης ταυτόχρονα ότι ο άλλος μπορεί να σου δώσει αυτό που χρειάζεσαι. Ακόμα και αν δεν στο δώσει όμως, ακόμα και αν δεν θέλει να στο δώσει, εσύ είσαι ανοιχτός. Θα βρεθεί ο επόμενος άνθρωπος που θα επικοινωνήσει μαζί του. Το πρόβλημα, νομίζω, ξεκινάει από το γεγονός ότι έχουμε μάθει να είμαστε κλειστοί ο καθένας στο καβούκι του. Και το ξέρω πολύ καλά, γιατί σε δύσκολους καιρούς πάντα κλεινόμουν προς τα μέσα, με αποτέλεσμα να μένεις εκεί μέσα, στη σπηλιά σου, η οποία δεν είναι ποτέ, αν θέλεις, φωτεινή ή τόσο φωτεινή όταν θα έρθουν και άλλοι άνθρωποι. Άρα νομίζω ότι σε αυτή τη φάση, ναι, είναι καλό να τονίσουμε ότι εμείς οι άντρες δεν δεχόμαστε εύκολα βοήθεια και δεν λέω υποστήριξη να το πω, γιατί βοήθεια είναι ίσως πολύ μεγαλύτερη λέξη. Το πρώτο βήμα είναι να δεχτείς ότι δεν τα ξέρεις όλα και το δεύτερο βήμα είναι να πεις ότι θέλω να με υποστηρίξει κάποιος. Να με πάει από το α στο α,1, δεν τρέχει τίποτα. Και από εκεί μετά θα βρεθεί ο δρόμος. Να κάνεις το πρώτο βήμα, νομίζω είναι. Και να συμπληρώσω εδώ που είχε πει και ο Νατζένη. Ναι. Μ' ακούτε? Ναι, εγώ την ακούω κανονικά. Την ακούω την Κατερίνα. Εγώ όχι. Εγώ δεν ακούω. Μ' ακούτε? Ακούω εσένα, Χρήστο, αλλά την Κατερίνα. Την ακούω την Κατερίνα κανονικά.
Εγώ δεν ακούω. Τώρα. Για κλείσε το μικρόφωνο σου λίγο, Κατερίνα, και ξανά άνοιξε το. Ναι. Μ' ακούτε τώρα? Δεν ακούω. Τώρα μ' ακούτε? Να βγω και να ξαναμπω. Ακούω περίπου κανονικά εσένα, αλλά όχι την Κατερίνα. Ναι, ας το προσπαθήσουμε. Ας το κάνουμε έτσι. Βγες λίγο και ξαναμπες. Ναι, οκ. Μέχρι να μπει ο Στέφανος, να συμπληρώσω σε αυτό που είπες, ότι για τις πεποιθήσεις, και επειδή είμαι και από την Κρήτη, και εδώ οι πεποιθήσεις είναι βαθιά ριζωμένες. Τη φράση, θέλω να δανειστώ τη φράση που λέει ο Νατζέμι, ότι είμαστε κάτι παραπάνω από αυτό που έχουμε μάθει να είμαστε. Είναι πολύ σημαντική η φράση του και είναι μια αρχή για ένα νέο ξεκίνημα. Και επίσης, πριν ανέφερες ότι μέσα σε όλα αυτά που έλεγες, χρησιμοποίησες το ρήμα «έχασα». Δεν είναι τυχαίο που και εγώ χρησιμοποίησα τη λέξη «απώλεια» στην επαγγελματική τους δραστηριότητα, γιατί συνηθίζεται οι άνδρες να αναφέρουν ότι χάνουν τη δουλειά τους και το ζουν σαν μια πολύ μεγάλη απώλεια, σαν ένα μικρό πένθος, θα τολμούσα να πω. Καλώς ήρθες. Και πάλι. Γεια σας, Στέφανη, ξανά. Μ' ακούς τώρα? Ναι. Θα ήθελα να επαναλάβεις αυτό που είπες, Κατερίνα. Είναι πολύ σημαντικό αυτό που μόλις περιέγραψες. Έλεγα, Στέφανε, και δανείζομαι από τον Ατζέμι, που έλεγε ότι είμαστε κάτι παραπάνω από αυτό που έχουμε μάθει να είμαστε. Και επειδή τυχαίνει και είμαι από την Κρήτη, οι πεποιθήσεις είναι πολύ βαθιά ριζωμένες και τα στερεότυπα, γιατί πολύ λίγοι άνδρες τολμούν να ζητήσουν βοήθεια. Επίσης, συμπλήρωσα στη φράση που χρησιμοποίησε το ρήμα «έχασα» ο Χρήστος στα λόγια του, και δεν είναι τυχαίο που χρησιμοποίησα και εγώ τη λέξη «απώλεια επαγγελματικής δραστηριότητας», γιατί οι άντρες συνηθίζεται όταν χάνουν τη δουλειά τους ή να δουλεύουν λίγο λιγότερο από πριν, να το ζουν σαν ένα μικρό πένθος. Χάνουν κάτι πραγματικά. Και τώρα σε αυτές τις συνθήκες παρατηρείται πολύ έντονα, παρόλο και κάνω συνεδρίες με άνδρες από διάφορους επαγγελματικούς κλάδους. Είτε μεγαλοεπιχειρηματίες, είτε είναι υπάλληλοι σε καφετέριες ή σε κάποια πιο μικρή επιχείρηση. Το κοινό σημείο είναι η απώλεια επαγγελματικής δραστηριότητας, κατά συνέπεια αμφισβήτηση της ανδρικής τους αξίας. Όμως, τι αλλάζει σήμερα και τι θα μπορούσαν να πάρουν σαν εφόδιο για να μπορούν να μετακινηθούν? Κάτσε να πω τώρα λίγο από πρώτος αυτό, γιατί με κέντρισε εμένα, άναψε το δικό μου το κοκκινό το κομπάκι. Είναι επειδή πραγματικά επιτρέπουμε στις εξωτερικές συνθήκες να μας προσδιορίσουν και ουσιαστικά ετεροπροσδιοριζόμαστε. Δηλαδή, υπάρχει μια πεποίθηση ότι ο άντρας είναι ο δυνατός, που δεν κλαίει, αυτά που λέγει ο Χρήστος και κτλ. Δεν υπάρχει μεγαλύτερη ευλογία από το να είσαι σε επαφή με το μέσα σου και πραγματικά να επιτρέψεις τον εαυτό σου να είσαι αυτό το μοναδικό και ανεπανάληπτο της φύσης θαύμα που έλεγε πάντα ο δικός μας ο δάσκαλος ο Καλογύρου, ας πούμε. Be yourself, everybody else is taken. Να είσαι ο εαυτός σου, μόνο ο εαυτός σου πραγματικά είναι δικό σου. Όλοι οι υπόλοιποι ρόλοι είναι παρμένοι και είναι πάρα πολύ άσχημο να ζούμε μια ζωή η οποία ουσιαστικά το σενάριο της οποίας έχει γραφτεί από εξωτερικές συνθήκες. Όλοι το έχουμε πάρει, το έχουμε ζήσει κάποια στιγμή, αλλά δεν υπάρχει μεγαλύτερη εσωτερική απελευθέρωση όταν αναλαμβάνεις το πηδάλιο της ζωής σου και λες τώρα θα ζήσω το δικό μου το ταξίδι με τους δικούς μου τους κανόνες, το δικό μου το σενάριο και ας είναι και λάθος εισαγωγικά, που τίποτα δεν είναι λάθος, έτσι. Είναι το δικό μου το ταξίδι, είναι το δικό μου το σενάριο, είναι η δική μου η πορεία, είναι η δική μου διαδρομή, είναι οι δικές μου επιπιθήσεις και δεν υπάρχει τίποτα πιο ανακουφιστικό από στο τέλος της ημέρας πραγματικά να δίνεις λόγο στον εαυτό σου και όχι στις κοινωνικές πεποιθήσεις, επιταγές, τα πρέπει, οτιδήποτε άλλο κτλ. Εγώ στο κομμάτι του άντρα ξέρω ανθρώπους, ξέρω φίλους οι οποίοι δεν είναι στον κόσμο αυτή τη στιγμή και ο λόγος που δεν είναι στον κόσμο αυτή τη στιγμή γιατί πραγματικά δεν μπόρεσαν να διαχειριστούν αυτή την αποτυχία της επαγγελματικής απώλειας, συνεπώς και ταυτότητας και. Γιατί ουσιαστικά πήραν ολόκληρο τον κόσμο και τον φόρτωσαν επάνω τους με τις πεποιθήσεις και. Κάποια στιγμή κατέρευσαν. Έχω πραγματικά φίλους που δεν είναι στη ζωή, επειδή δεν μπόρεσαν το κομμάτι το επαγγελματικό να το διαχειριστούν μια πολύ μεγάλη αποτυχία, μπλέξαν σε ουσίες, μπλέξαν σε ναρκωτικά, μπλέξαν σε αλκοόλ, πάθανε κατάθλιψη και κάποια στιγμή
όταν ήρθε η ώρα να πάνε προς τα πάνω, ήταν πραγματικά μια λύτρωση για αυτούς, γιατί δεν άτεχαν εδώ πέρα. Δεν υπάρχει πιο ωραίο πράγμα να γράφεις το σενάριο, τη σκηνοθεσία. Αυτό που λέει ο Καζαντζάκης πάντα, πάρε τα πινέλα και κάνε ουσιαστικά το δικό σου τον πίνακα. Δεν θα είναι ο τέλειος πίνακας, αλλά θα είναι ο δικός σου ο πίνακας και δεν υπάρχει τίποτα πιο ανακουφιστικό από το να είναι ο δικός σου ο πίνακας. Η αλήθεια είναι όμως, Στέφανε, και το ξέρεις πολύ καλά, ότι πρέπει να φτάσεις χαμηλά για να ανέβεις. Δηλαδή, εγώ θεωρώ ότι από την πολλή πίεση που μπορεί να δεχτεί ένας άνθρωπος, μπορεί και να αλλάξει προς μια κατεύθυνση. Τώρα, αν είναι θετική ή αρνητική, σίγουρα έχει να κάνει με το σύστημα πεποιθήσεών και τις αξίες που εκείνος πρεσβεύει στη ζωή του. Το ζητούμενο λοιπόν είναι εδώ, στη φάση που βρισκόμαστε, υπάρχουν άνθρωποι που πιέζονται. Εγώ θεωρώ ότι υπάρχουν πάρα πολλοί και ίσως και περισσότεροι από ό,τι υπήρχαν πριν, γιατί απλά δεν το συνειδητοποιούσαν. Τώρα είναι μια γενικευμένη κατάσταση. Για μένα αυτό που είναι σημαντικό να τονίσουμε σε αυτή την περίπτωση είναι ότι πρώτα πρέπει να αναγνωρίσουμε τι συμβαίνει γύρω μας. Δηλαδή όλοι οι άντρες, γυναίκες, όλοι πρέπει να αναγνωρίσουμε τι συμβαίνει, ότι ζούμε κάτι το οποίο δεν το έχουμε ξαναζήσει. Άρα με αυτή τη φιλοσοφία να πάμε και να δούμε τι μπορούμε να αλλάξουμε, γιατί όλοι θεωρούμε ότι θα γυρίσουμε το κουμπί και ξαφνικά θα βγούμε σε μια κοινωνία που θα είναι όπως ήταν πριν από 2 μήνες, 3. Επειδή όμως εκεί μπορεί να έχεις χάσει τη δουλειά σου, να έχεις χάσει ενδεχομένως και ανθρώπους από κοντά σου, γιατί όταν είσαι 3 μήνες μέσα σε ένα σπίτι και εσύ σκέφτεσαι προβληματικά, το μεταφέρεις αυτό το πρόβλημα, άρα καταλαβαίνουμε ότι θα αλλάξουν πάρα πολλά πράγματα στην κοινωνία μας αύριο το πρωί. Για μένα, αν θέλεις, σε αυτή τη φάση, πιστεύω ότι οι άνθρωποι πρέπει να αρχίσουν να ζητούν πιο συγκεκριμένες λύσεις. Δηλαδή, πιο πρακτικές, καθημερινές λύσεις. Και υπάρχουν όλα αυτά τα πράγματα. Δεν είναι κάτι που θα το ξαναβρούμε, θα το ψάχνουμε για να το βρούμε. Δεν είναι θησαυρός. Υπάρχει ήδη. Είναι κάτι το οποίο το ξέρουμε. Δηλαδή, να δημιουργήσεις ρουτίνες καθημερινές για να μπορείς να σταθείς, για να μπορείς να σκεφτείς, για να μπορείς να έχεις μια θετική διάθεση, για να δεις τελικά τι είναι αυτό που είναι ο εσωτερικός σου κόσμος που σε προβληματίζει και σε χαλάει. Είναι ένα πρώτο βήμα για να μην φτάσεις να πέσεις σε βαθιά κατάθλιψη, να μην φτάσεις να χρησιμοποιήσεις ουσίες και να μην φτάσεις να δώσεις τέλος στη ζωή σου. Όταν μπεις σε ένα σπιράλ τέτοιο, εκεί χρειάζεσαι ειδική βοήθεια από εξειδικευμένους ανθρώπους, από ανθρώπους που πρέπει να χρησιμοποιήσουν και χημεία, πρέπει να χρησιμοποιήσουν τα πάντα για να σε φέρουν αν θέλεις να έρθεις πίσω. Και λέω αν θέλεις να έρθεις. Και αν μπεις σε μια τέτοια σπήρα, παιδιά, προς τα κάτω, είναι πάρα πολύ δύσκολο να σκεφτείς θετικά. Άρα εγώ λέω σε όλους τους άντρες ότι αν σκεφτούμε σήμερα λίγο διαφορετικά, δεν χρειάζεται να φτάσουμε εκεί. Και στη συνέχεια αυτό που λέει ο Χρήστος, και επειδή δεν έχω περάσει κι εγώ πραγματικά σαν παθών την κατάθλιψη και όλο αυτό το πάρα πολύ σκοτεινό κομμάτι, το οποίο από τη μία και δεν υπάρχει τίποτα χειρότερο από το να πας να δεις θετικά κάτι το οποίο είναι αρνητικό. Κάποια στιγμή δεν υπάρχει τίποτα πιο αληθινό από το να πεις τώρα δεν είμαι καλά, θέλω βοήθεια. Και κάθε φορά, επειδή αυτό το. Δεν θέλω να το χαρακτηρίσω τέλος πάντων, σε βυθίζει όλο και πιο πολύ. Κάθε μέρα που ουσιαστικά το επιτρέπεις και δεν παίρνεις βοήθεια, από όπου και να θες βοήθεια να πας εσύ, την επόμενη μέρα θα είναι πιο δύσκολο γιατί θα έχεις πάει πιο βαθιά ακόμα. Οπότε η συμβουλή, εγώ εννοείται δεν είμαι ειδικός και δεν ασχολούμαι με αυτά τα πράγματα. Απλώς πρακτικά επειδή έχω ευεργετηθεί, δηλαδή απαλλάξω από αυτό το πράγμα χθες, σήμερα. Μην το αφήνεις. Μην φτιάχνεις ωραία παραμυθάκια ότι θα φύγει. Ναι, δεν είμαι καλά, θέλω βοήθεια. Πού μπορώ να βρω βοήθεια? Μπορώ να πάω στο Χρήστο, μπορώ να πάω στην Κατερίνα, μπορώ να πάω κάπου αλλού, αλλά πήγαινε κάπου, ξεκίνα. Πάλι ο Καλογύρου μας έλεγε πάντα ότι είναι καλύτερο να έχεις κακό προπονητή παρά καθόλου προπονητή. Είναι καλύτερα να έχεις κακό προπονητή παρά καθόλου προπονητή. Γιατί ο κακός προπονητής, εισαγωγικά κακός, θα σε αναγκάσει να μετακινηθείς και αργά ή γρήγορα θα βρεις τον καλό προπονητή, καλύτερο προπονητή. Το να φοβάσαι αν ο Χρήστος ή αν η Κατερίνα ή αν ο Μίτσος οτιδήποτε είναι καλό, ξεκίνα από κάπου. Γι' αυτό η δράση πάλι είναι σημαντικότερη αξία. Ξεκίνα από κάπου. Από πού δεν ξέρω. Βγες έξω, βάλει ένα πανό και λες θέλω βοήθεια. Κάποιος θα έρθει να πει ότι είναι στο Χρήστο ή στην Κατερίνα. Κάπου θα ξεκινήσεις, καταλαβες. Μην πας με τη θετική σκέψη να πεις θα περάσει. Δεν θα περάσει από μόνο του. Η σιωπή δεν έλυσε ποτέ κανένα πρόβλημα. Το πρώτο βήμα είναι εξάλλου να κάνουμε λέξη αυτό που αισθανόμαστε. Με το που αυτό που αισθανόμαστε φτάσει στα χείλη, μειώνεται. Είναι το πρώτο μεγάλο βήμα. Οπότε, τι πιστεύετε ότι μπορούν να πάρουν σαν εφόδιο οι άντρες και κατ' επέκταση όλοι οι άνθρωποι μέσα από αυτή τη νέα συνθήκη? Τα εφόδια για έναν καλύτερο αύριο
οι ήρωες βγαίνουν στους πολέμους, δεν βγαίνουν στον καιρό ειρήνης. Εάν ρωτήσω οποιοδήποτε από εμάς ή οποιοδήποτε άνθρωπο έχει αλλάξει τη ζωή του, όπως είπε νωρίτερα ο Χρήστος, δεν ήταν μια καλή συγκυρία που τον βοήθησε να αλλάξει τη ζωή του, ήταν κάποιο πάρα πολύ μεγάλο αγκούρι. Και συνέχεια αυτό που ο Χρήστος πάλι πριν, πραγματικά δυστυχώς ή ευτυχώς πρέπει να φτάσουμε πολύ χαμηλά για να αλλάξουμε, και ότι θα φτάσουμε χαμηλά δεν πάει να πει θα αλλάξουμε. Λέει ο λαός το πάθημα γίνεται μάθημα. Δεν γίνεται πάντα μάθημα. Το πάθημα είναι εγγυημένο. Το μάθημα είναι επιλογή. Είναι σίγουρο θα πάθουμε όλοι. Δεν θα μάθουμε όλοι. Και είναι πολύ σημαντικό αυτή την εποχή να τη χρησιμοποιήσουμε σαν ελαττήριο, γιατί αυτή την εποχή δεν βγαίνει κάτι καινούριο σε εμάς. Αποκαλύπτεται με αλφαγιώτα αυτό που έχουμε μέσα μας. Δεν σκάει στον καθένα μας κάτι καινούριο. Απλώς κατεβαίνει η λίμνη και αυτοί που είμαστε γυμνοί, και δεν είναι κακό να συγγνώς, αποκαλύπτεται πραγματικά η γύμνια μας. Είναι να συνειδητοποιήσουμε ότι πρέπει να ντυθούμε. Οπότε, αν δεν κατέβαινε η λίμνη, δεν θα καταλαβαίναμε ο καθένας μας ότι πρέπει να ντυθούμε. Οπότε, αυτή τη στιγμή το δώρο της λίμνης είναι ότι κατεβαίνει η στάθμη, ανακαλύπτουμε και εμείς ήδη τη γύμνια μας, όλοι μας, και εμείς οι επαγγελματίες, οτιδήποτε άλλο, και μετά είναι μια αφορμή για να ξαναπάμε μπροστά να πούμε τώρα θέλω να βάλω καινούργια ρούχα. Οπότε αυτή την εποχή δυνητικά είναι δώρο, και το δώρο δεν έρχεται σε ωραία κουτάκια, βελούδινα, μαργαριτάρια. Έρχεται με αγκάθια και με αγκούρια. Και πραγματικά πρέπει να καταλάβουμε ότι αυτό το πράγμα δυνητικά είναι δώρο. Όχι για όλους. Κάποιοι θα ωφεληθούν, κάποιοι δεν θα ωφεληθούν. Κάποιοι θα βγουν καλύτεροι, κάποιοι δεν θα βγουν καλύτεροι. Είναι πολύ σημαντικό κάποιος όμως να ζητήσει βοήθεια. Ειδικά εμείς οι άντρες, που όπως έλεγε ο Χρήστος, είμαστε δυνατοί, το έχουμε κτλ. Όχι, φιλαράκι, δεν το έχουμε. Είμαστε άνθρωποι. Πρώτα απ' όλα είμαστε άνθρωποι και μετά άντρες. Σωστά. Είναι η ευκαιρία που αναδύεται η αλήθεια του καθένα, και επίσης είναι η ευκαιρία να επιλέξει ο καθένας πώς θέλει να αλλάξει. Είναι πραγματικότητα. Αν σκεφτούμε, Κατερίνα, ότι είμαστε άνθρωποι και εξελισσόμαστε, η επιλογή είναι αν θες να εξελιχθείς, να πας μπροστά ή να πας πίσω. Ακριβώς. Άρα είναι στην κατάλληλη χρονική στιγμή, όλοι μας είμαστε, να επιλέξουμε τι θέλουμε. Αλλά συνειδητά αυτή τη φορά. Γιατί η διαφορά είναι εδώ, στη λέξη συνειδητότητα. Αν δεν επιλέξεις συνειδητά και επιλέξεις με αυτοματοποιημένο μηχανισμό, που έχεις μάθει όλο αυτόν τον καιρό να λειτουργείς, θα περιμένεις αυτό το πράγμα να περάσει, γιατί λες, ελπίζω ότι όλα θα πάνε καλά. Τελικά δεν θα πάει τίποτα καλά. Μόλις το διαπιστώσεις, θα χρειαστείς βοήθεια έτσι αλλιώς. Ναι. Και όλο αυτό έχει έρθει όλους μας ένα προς ένα. Ο καθένας μας ξέρει μέσα τη δική του αλήθεια τι έχει έρθει αυτό να μας αναγκάσει τον καθένα μας να κάνουμε διαφορετικά από αυτό το οποίο θα κάναμε. Οπότε όλοι θα κληθούμε να κάνουμε κάτι το οποίο αποκλείεται να κάναμε εάν δεν υπήρχε ένα τεράστιο αγκούρι σαν και αυτό εδώ πέρα το πράγμα προκειμένου να το κάνουμε. Και όπως λες, επειδή ανέφερες τον Νατζέμι που είναι μεγάλος δάσκαλος, ο Νατζέμι λέει πάντα ότι δεν θα σου έρθει ποτέ τίποτα στη ζωή που πραγματικά να μην μπορείς να το διαχειριστείς. Ό,τι και να σου έρθει, μπορείς να το διαχειριστείς. Αλλά για να μπορείς να το διαχειριστείς, θα πρέπει να γίνεις κάτι περισσότερο από αυτό που ήσουνα. Οπότε το πρόβλημα θα φύγει, αλλά θα σου αφήσει ουσιαστικά τη δυνατότητα να είσαι κάτι παραπάνω από αυτό που ήσουν. Οπότε κάθε φορά που κάνεις κάτι περισσότερο, θα γίνεις και κάτι περισσότερο. Άρα, αν δεν είχε έρθει αυτό, δεν θα σε είχε αναγκάσει δυνητικά να γίνεις κάτι περισσότερο από αυτό το οποίο ήσουν. Άρα, είναι δυνητικά ευλογία εάν το εκμεταλλευτείς και πεις ότι εγώ αυτό θέλω να το χρησιμοποιήσω για να πάω μπροστά και όχι για να γκρινιάζω, μου φταίει ο ένας, ο Α, ο Β, ο Γ, ο Δ κτλ. Ακριβώς. Πολύ ωραία παρατήρηση και αυτό. Εμβαθύνοντας λίγο πιο πολύ στην ανδρική αξία, μέσα από τις συνεδρίες πάλι, διαπίστωσα ότι αρκετοί άνδρες, για να μην πω όλοι, αρκετοί φέρνουν μπροστά τους ότι την σύγκριση που κάνουν με το πατρικό πρότυπο μέσα στην οικογένεια. Και εκεί πάλι πέφτει η ψυχολογική διάθεση, αμφισβητείται κατά μεγαλύτερο ποσοστό η ανδρική αξία. Εσείς το παρατηρήσατε αυτό και πώς το αντιμετωπίσατε? Είναι κάτι πολύ πιο βαθύ και αν θέλετε να το μοιραστείτε. Χρήστο, εσύ εγώ. Ξεκίνα, Στέφανε. Ρε παιδί μου, όλοι είμαστε καταδικασμένοι με την καλή ή την κακή έννοια να κάνουμε αυτό το οποίο κάνανε οι γονείς μας. Ειδικά εμείς οι μπαμπάδες και οι άντρες κάνουμε αυτό το οποίο κάνουν οι πατεράδες μας, οτιδήποτε. Οι γονείς μας κάνουν κάποια πράγματα καλά, κάποια πράγματα λιγότερο καλά. Πάλι ο Καλογύρου έλεγε ότι είμαστε θύματα θυμάτων. Είμαστε θύματα θυμάτων. Μεγαλώσαμε από γονείς έτσι όπως τους μεγάλωσαν και σε αυτούς οι γονείς τους.
Οπότε η γνώση, η εξέλιξη, όλα αυτά για τα οποία συζητάμε, δεν υπάρχει τίποτα καλύτερο στον κόσμο, γιατί σου δίνει τη δυνατότητα το κομπιούτερ το οποίο σου ήρθε, το δώρο που σου ήρθε από τον μπαμπά σου, τη μαμά σου, το Θεό σου, οτιδήποτε πιστεύεις πραγματικά, σου δίνει τη δυνατότητα να το επαναπρογραμματίσεις. Και να πεις ότι εγώ κρατάω αυτά τα εξαιρετικά πράγματα που πήρα από τον μπαμπά μου ή από τη μαμά μου ή οτιδήποτε, και κάποια πράγματα άλλα δεν τα θέλω. Οπότε το να δουλεύει κάποιος με τον εαυτό του, με life coaching, με εκπαιδευτές ενηλίκων, με ψυχοθεραπεία, ψυχανάλυση, ουσιαστικά τι κάνεις? Μαθαίνεις να γράφεις κώδικα και καλείσαι να γράψεις το νέο κώδικα στη δική σου τη ζωή. Δεν υπάρχει τίποτα πιο απελευθερωτικό από το να μην εξαρτάσαι από το πατρικό μοντέλο, το οποίο ήταν εξαιρετικός ο μπαμπάς σου. Κανένας γονιός, όσο κακά πράγματα και να έκανε, δεν ένιωθε ότι έκανε κακά πράγματα. Με αυτόν τον τρόπο οι γονείς μας, ό,τι και να κάναν, νιώθαν ότι μας έδιναν αγάπη. Απλώς πρέπει πραγματικά, επειδή η αγάπη είναι αδιαμφισβήτητη από γονιό σε παιδί, συμβολικά και μη συμβολικά, γιατί παιδί σου είναι και ο συνεργάτης στην επιχείρησή σου. Παιδί σου είναι το πραγματικό σου παιδί. Παιδί σου μπορεί να είναι δυνητικά, ας πούμε, υπάλληλός σου, οτιδήποτε άλλο. Οπότε είναι, at the end of the day, είναι η ηγεσία. Είναι πολύ σημαντικό να πάρεις την ηγεσία, το βιβλίο που σου έγραψε ο μπαμπάς σου και να πεις ότι μου αρέσουν πάρα πολύ τα 10 κεφάλαια, αλλά τα υπόλοιπα 10 κεφάλαια θέλω να τα ξαναγράψω εγώ. Και τα παιδιά μας, συμβολικά ή μη, θα ξαναπάρουν το βιβλίο που τους δώσαμε εμείς και πάρει με τη βοήθεια ειδικών γνώσης, εξέλιξης, όλων των εργαλείων που υπάρχουν, θα ξαναγράψουν το δικό τους το βιβλίο. Οπότε δεν υπάρχει τίποτα πιο απελευθερωτικό από το να φύγεις από το πρότυπο του μπαμπά. Και όταν φύγεις από το πρότυπο του μπαμπά και το ξαναγράψεις κάποια πράγματα, τότε πραγματικά συγχωρείς και τον μπαμπά σου και απελευθερώνεσαι. Παρακολουθούσα το Wayne Dyer όσο ζούσε και τον παρακολουθώ ακόμα με όλα αυτή την παρακαταθήκη που άφησε αυτός ο σπουδαίος άνθρωπος πίσω του. Και το Wayne Dyer κάποια στιγμή τον παράτησε ο πατέρας του. Παράτησε το Wayne Dyer και τα αδέρφια του, παράτησε τη μητέρα του και σηκώθηκε και έφυγε. Ο Wayne Dyer λοιπόν είχε μπλέξει με ουσίες, με ναρκωτικά, με όλα αυτά τα πράγματα. Είχε ένα τεράστιο φόβο για τον πατέρα του. Τεράστιο θυμό, για τον πατέρα του. Τεράστιο θυμό. Ο οποίος ουσιαστικά τον πήγαινε προς τον κρεμό. Η ζωή του πότε άλλαξε? Όταν έμαθε ότι ο πατέρας του πέθανε, όταν επισκέφθηκε για πρώτη φορά τον τάφο του πατέρα του και τον είδε μετά από 20-30 χρόνια, δεν ξέρω τι, έκατσε πάνω από το μνήμα του πατέρα του για 3 ή 4 ώρες. Έκλαιγε ασταμάτητα για 3-4 ώρες. Και ήταν πραγματικά η μέρα που συγχώρεσε τον πατέρα του. Ήταν η μέρα που κάποια στιγμή κατέληξε να πει ότι και ποιος είμαι εγώ που θα σε κρίνω. Από εκείνη την ημέρα που συγχώρεσε, δηλαδή απελευθέρωσε ο κοινός τον εαυτό του από αυτό το οποίο ο ίδιος ο Ντάιερ είχε φορέσει σχέση με τον παπά του, άλλαξε η ζωή του. Έκοψε τις ουσίες, έκοψε τα ναρκωτικά, απελευθερώθηκε και έγινε ο Ντάιερ, ο οποίος ήταν ο μεγάλος δάσκαλος που μας έμαθε και εξακολουθεί παρότι δεν είναι εδώ πέρα να μας μαθαίνει πράγματα. Οπότε είναι εξαιρετικά σημαντικό να τιμήσω, αλλά και να ταυτόχρονα απελευθερωθώ από αυτό το μοντέλο και το πρότυπο εισαγωγικά ή χωρίς εισαγωγικά. Ακριβώς. Πες, Χρήστο, και μετά θα συμπληρώσω εγώ κάτι. Πες. Μου έδωσε μια πολύ ωραία πάσα σε αυτό που είπε ο Στέφανος, ότι μπορούμε πραγματικά να αλλάξουμε και να ξαναγράψουμε το βιβλίο που θέλουμε όλοι εμείς. Φτάνει να καταλάβουμε ότι κάποιους γονείς θα είχαμε. Έτσι γίνεται. Είναι εξελικτικό όλο αυτό το παιχνίδι. Το θέμα είναι, αν δεν σου αρέσουν ή σου αρέσουν, βρες αυτό που μπορεί και σου δώσανε, γιατί στο δώσανε με αγάπη. Αυτό είναι δεδομένο. Δηλαδή και τα μεγαλύτερα λάθη που έχουν κάνει οι γονείς μας, τα έχουν κάνει με αγάπη, γιατί αυτό ξέρανε να δώσουν. Βρες το λοιπόν αυτό, κάντο ένα δικό σου κομμάτι και γράψε την επόμενη ιστορία που θα είναι η δική σου. Αυτό το κομμάτι του να το βρεις και να το ψάξεις και να το ανακαλύψεις, δεν γίνεται, ξέρεις, διαμαγεία. Δηλαδή πρέπει να φτάσεις σε δύσκολες καταστάσεις. Περιέγραψε μια ιστορία του Ντάιερ, το οποίος, όπως κατάλαβες, έφτασε μετά από αρκετά χρόνια, αφού πέθανε ο πατέρας του, να φτάσει στη συγχώρεση. Εγώ λέω ότι υπάρχει ο δρόμος να ζητήσεις ίσως βοήθεια και να απευθυνθείς σε ανθρώπους, ας πούμε, να κάνεις ψυχανάλυση, να πας σε έναν ψυχολόγο. Γιατί είναι τραύματα που κουβαλάμε όλοι μας μέσα μας και μην γελιόμαστε τώρα. Τραυματισμένοι είμαστε από τις συνθήκες που εμείς καταλάβαμε τότε. Πρόσεξε, όχι από αυτό που έκαναν οι γονείς μας, από αυτό που εμείς ερμηνεύσαμε. Πρέπει να επενεχοποιήσουμε αυτή την κατάσταση. Άρα, αφού ανακαλύπτεις ότι έχω ερμηνεύσει λάθος γεγονότα γύρω μου, αρχίζει και τα δουλεύεις. Και τότε έρχεται η συγχώρεση, έρχεται η ευγνωμοσύνη, έρχεται η χαρά και η αγάπη στη ζωή σου, για να μπορέσεις να κάνεις το μεγάλο άλμα. Για μένα είναι ξεκάθαρο το ότι
όταν θέλεις να ξεκινήσεις από κάπου, θα ξεκινήσεις από μέσα σου για να κάνεις μεγάλες αλλαγές. Αλλά το μεγαλύτερο βήμα που έχεις να κάνεις είναι να κατανοήσεις τι σου δώσανε παρακαταθήκη αυτοί οι άνθρωποι που ήταν οι γονείς σου. Σου έχουν δώσει υπέροχα πράγματα και μας έχουν δώσει σε όλους μας υπέροχα πράγματα και σίγουρα μέσα σε αυτό που μας έδωσαν και κάποια που δεν τα γνώριζαν. Που εκείνοι τα ερμήνευσαν διαφορετικά. Πάμε λοιπόν να ξαναγράψουμε την ιστορία. Δεν είναι κακό. Το ζητούμενο για μένα είναι σε αυτό που περιγράφουμε τώρα, ότι το πατρικό πρότυπο είναι κάτι που οι περισσότεροι συνειδητά δεν το βλέπουμε, δεν το καταλαβαίνουμε. Δηλαδή συμπεριφερόμαστε σαν τη μάνα μας ή τον πατέρα μας. Okay. Δεν το ξέρουμε και όταν φτάσουμε να το μάθουμε, μας ενοχλεί κιόλας. Είμαι εγώ, λέω, σαν τη μάνα μου, είμαι εγώ σαν τον πατέρα μου. Μα ρε φίλε, αυτό έβλεπες. Αν μεγαλώναμε σε μια ζούγκλα και βλέπαμε έναν πίθηκο, πιθανότατα θα κάναμε αυτό που έκανε ο πίθηκος. Έτσι λειτουργεί το ανθρώπινο μυαλό. Αν αυτό το καταλάβουμε και το απενεχοποιήσουμε και πούμε «OK, λειτουργεί έτσι, άρα τι πρέπει να κάνω», θα πάμε στο επόμενο βήμα. Ναι, το πατρικό πρότυπο είναι ισχυρό, μπορεί να αλλάξει και μπορεί να αλλάξει αυτό που σε εμποδίζει για να εξελιχθείς, όχι τα πάντα. Σου έχουν δώσει υπέροχα πράγματα. Όταν ξεκινήσει κάποιος να ψάχνει μέσα του, βλέπει πόσα πράγματα υπέροχα του έχουν δώσει οι γονείς. Αυτό ήθελα να συμπληρώσω, ναι. Ξέρεις τι γίνεται, επειδή εγώ λαμβάνω αρκετά μηνύματα από τύπους που έχουν διαβάσει τα βιβλία μου, το δεύτερο βιβλίο, τον Captain, που τον έγραψα για τον μπαμπά μου, που τον έχασα πριν από 2 χρόνια, έλαβα τις προάλλες ένα μήνυμα από μία, επειδή πραγματικά εμείς που έχουμε μεγαλώσει από πιο σωστούς γονείς, είναι πιο εύκολο να λέμε ότι να συγχωρέσουμε, να αγαπήσουμε κτλ. Είναι παιδιά που έχουν μεγαλώσει κάτω από πάρα πολύ δύσκολες συνθήκες και τους είναι αδιανόητα αυτά τα πράγματα τα οποία λέμε, γιατί έχουν μεγαλώσει από γονείς, sorry για την έκφραση, καθάρματα στο μυαλό τους, οτιδήποτε άλλο. Έλαβα ένα μήνυμα από μια κοπέλα πριν από καμιά εβδομάδα, 10 μέρες, και μου λέει: «Ρε παιδί μου, θέλω να σε ευχαριστήσω. Για ποιο λόγο?» Μου λέει: «Τον μπαμπά μου δεν είχα ποτέ καλές σχέσεις. Απέχει παρασάγκας από τον μπαμπά που είχε στην τύχη την ευλογία να έχεις εσύ κτλ. Διάβασα το βιβλίο σου. Με άγγιξε πάρα πολύ και παρότι είχα να του μιλήσω πάρα πολλά χρόνια, επέλεξα μια μέρα να πάω σπίτι να τον βρω, να κάτσουμε 5, 10, 15 λεπτά αγκαλιά, να τον πάρω μια αγκαλιά, να έρθω κοντά. Δεν είπαμε πολλά πράγματα, δεν χρειάστηκε να συγχωρέσω ή να τα συζητήσουμε οτιδήποτε άλλο. Ήταν μια αγκαλιά πραγματικά που είχα πολύ μεγάλη ανάγκη να του κάνω. Είχα πάρα πολλά χρόνια να τον αγκαλιάσω, είχα πολλά χρόνια καν να τον δω. Έκλαιγε η κοπέλα, έκλαιγε και ο μπαμπάς της κτλ. Δεν τα ξαναείπανε. Μετά από 3 μήνες, ο μπαμπάς της πέθανε. Οπότε μου στείλε ένα μήνυμα η κοπέλα, μου λέει: «Σου χρωστάω ένα ευχαριστώ, γιατί αν δεν ήταν το βιβλίο το δικό σου, δεν θα κάνει εκείνη την αγκαλιά. Και αν δεν έκανε εκείνη την αγκαλιά, δεν θα ήμουν τόσο απελευθερωμένη όσο αυτή τη στιγμή». Οπότε είναι γονείς μας, ακόμα και να είναι καθάρματα ή οτιδήποτε άλλο, όταν ξαναεπικαλούμε πάλι τον Ατζέμι Κατερίνα που είπες, όταν έχεις τη χειροπέδη ουσιαστικά και είσαι ο αστυνομικός, ο καλός και ο άλλος είναι ο ληστής, ο κακός, εκείνη η χειροπέδη όμως ουσιαστικά κρατάει και το δικό σου το χέρι. Εκείνη η κοπέλα δεν αναγκάστηκε, δεν κάναν τις κουβέντες, δεν ήθελε να κάνει παραπάνω, ήθελε να κάνει αγκαλιά. Αυτή όμως η αγκαλιά που έκανε εκείνη την ημέρα, επειδή αύριο ξέρεις είναι μια καινούρια μέρα και δεν ξέρουμε αν θα είμαστε όλοι μαζί εδώ πέρα. Οπότε μην αναβάλεις για αύριο αυτό που μπορεί να κάνει σήμερα. Αυτή η κοπέλα έκανε αυτό το πράγμα το οποίο την έσωσε. Έσωσε την ψυχή της, μπορεί και την ψυχή του μπαμπά. Οπότε κάθε στιγμή είναι μια αφορμή για να κάνουμε κάτι. Και εγώ πολύ συχνά στις ομιλίες λέω: όταν είσαι ανάμεσα στο να κάνεις κάτι και να μην κάνεις κάτι, εάν είναι εντός νόμου και ηθικής, πάντα να το κάνεις. Πάντα να το κάνεις. Δεν θα μετανιώσουμε ποτέ για αυτά τα οποία κάναμε, θα μετανιώσουμε μόνο για αυτά τα οποία δεν κάναμε. Όταν είσαι ανάμεσα στο να κάνεις ή να μην κάνεις κάτι, εντός νόμου και ηθικής, πάντα να το κάνεις. Θα σε οδηγήσει, δεν θα μάθεις ποτέ που θα σε οδηγήσει, εάν δεν το κάνεις. Ακριβώς. Και αν δεν υπήρχε η σκέψη να το κάνω ή να μην το κάνω, δεν θα κινείται αν το σώμα για να το κάνει. Για να υπάρχει αυτή η σκέψη, αυτό το δίλημμα, σημαίνει ότι το σώμα θέλει να το κάνει. Υπάρχει μέσα αυτό το συναίσθημα. Ναι, και επειδή εγώ ο Χρήστος είναι και κολλητός και είναι και αδερφός και επειδή έχουμε την ίδια φιλοσοφία σε πάρα πολλά πράγματα, είναι θέμα συνήθειας. Δηλαδή, ο Χρήστος όταν έρχεται στην Αθήνα, πάντα θα μου στείλει ένα μήνυμα, θα μου πάρει ένα τηλέφωνο. Πότε θα βρεθούμε, δεν θα σκεφτούμε αν θα βρεθούμε, θα βρεθούμε, τελείωσε. Δηλαδή, ξέρω ότι ό,τι βάζει στο μυαλό μου θα το κάνω. Έχω να πάρω τηλέφωνο να πάω σε έναν ειδικό, θα το κάνω. Μου είπε η Κατερίνα να κάνει μια συνέντευξη, θα το κάνω. Είναι να βρεθώ με το φίλο μου, θα το κάνω. Είναι να διαβάσω ένα βιβλίο, θα το κάνω. Πάντα κάνω. Αν δεν δουλέψει, είμαι ήδη κάτι περισσότερο από αυτό που ήμουνα πριν το κάνω.
Και η παγίδα, πολλές φορές αυτό είναι το πώς θα το κάνουμε. Και ταλαιπωρείται το μυαλό με τους τρόπους. Ενώ το σώμα πάει, πολλές φορές λες πώς θα το κάνω, γιατί να το κάνω. Ενώ όταν ξέρεις ότι θα το κάνεις, χωρίς να σκέφτεσαι τίποτα άλλο, θα γίνει. Αυτό που σου λέει ο Χρήστος στην αρχή, της συνέντευξης, ας το πλαίσιο θα βγει από μόνο του. Δηλαδή, ναι, είναι εμπιστοσύνη, παιδιά. Είναι εμπιστοσύνη. Ναι. Δεν εμπιστευόμαστε. Δεν εμπιστευόμαστε. Έχουμε μάθει να μην εμπιστευόμαστε. Από πολύ μικρή. Είναι βέβαια ένας μηχανισμός που μας βοηθάει να μην, εμπιστευόμαστε τα πάντα και δοκιμάζουμε τα πάντα γιατί μπορεί να φτάσουμε στο θάνατο. Αλλά από την άλλη, αυτό το έχουμε παρερμηνεύσει και δεν εμπιστευόμαστε ούτε τον πατέρα μας, ούτε τη μάνα μας, ούτε τον εαυτό μας. Εκεί είναι το εμπόδιο. Η εμπιστοσύνη, θεωρώ. Όταν εμπιστευτείς ότι αυτό που θέλεις μπορεί να γίνει, δεν ξέρεις το πώς, και δεν μιλάω για μεταφυσικά, έτσι, μην πάμε αλλού. Λέω ότι απλά να εμπιστευτείς. Σε αυτή την περίπτωση τα πράγματα γίνονται. Όταν αρχίσεις να αμφισβητείς τον εαυτό σου, το γύρο σου, το Θεό, τα πάντα, τότε, έχεις έρθει για να περάσεις λίγο δύσκολα. Σωστά. Τελικά, τι σημαίνει αξίζω σαν άνδρας? Για να κλείσουμε έτσι λίγο την κουβέντα μας. Αξίζω σαν καταρχήν ο άντρας και η γυναίκα είναι άνθρωποι. Οπότε γυρίζουν όλα ότι αξίζω σαν άνθρωπος. Και όταν αξίζω σαν άνθρωπος σημαίνει ότι τιμώ αυτό το οποίο έχω μέσα μου. Αυτό που λέει ο Χρήστος. Το εμπιστεύομαι. Το αγαπώ, το αποδέχομαι και του λέω του εαυτού μου, είτε είμαι άντρας είτε γυναίκας, αλλά πολύ περισσότερο αν είμαι άντρας, γιατί αυτή είναι η κουβέντα αυτή τη στιγμή. Είμαστε δύο, πάμε. Έλα να σου δώσω το καλύτερο που μπορείς. Θα σε προσέξω, θα σε αγαπήσω, θα σε τιμήσω, θα σε γουστάρω ακόμα και όταν δεν σε γουστάρω. Δεν έχουμε λύσει τα θέματα μας. Έχουμε τεράστια θέματα όλοι μας να λύσουμε. Κανένας δεν είναι σούπερ ήρωας. Αλλά από κάποιο σημείο και μετά αποδέχεσαι ότι είμαστε άνθρωποι, αποδέχεσαι ότι θα είμαστε μόνιμα τέλεια ατελείς, όπως πάλι λέει ο Καλογύρου, και το οποίο λέγεις ότι μου έχουν δώσει αυτή τη ζωή να την τιμήσω, να τιμήσω τον εαυτό μου, να εμπιστευτώ, να πάω χέρι-χέρι με τον εαυτό μου, ακόμα και όταν δεν γουστάρω τον εαυτό μου, να του πιάσω το χέρι και να πω αγορίνα μου, πάμε, θα τα καταφέρουμε. Ειδικά όταν είμαστε στα τρίτα υπόγεια κάτω από τη γη, έτσι. Τότε είναι να του δώσω το χέρι. Όταν είμαστε στο 15ο όροφο, είμαστε όλοι καλά. Όταν είναι στη δυσκολία, να του πεις έλα, θα σε βοηθήσω. Θα σε αγαπάω, θα σε προστατεύσω, μαζί θα πάμε. Θα σε αγαπάω, θα σε δέχομαι, δεν θα σε κριτικάρω, δεν θα σε κρίνω. Θα σε αγαπάω ακόμα και όταν σε κρίνω. Αλλά επιλέγω επειδή σε αγαπάω να μην σε κρίνω άλλο. Ξέρεις, όταν συμβεί αυτό, Κατερίνα, ήθελες να προσθέσεις κάτι? Όχι, όχι. Ήθελα να σου πω, Χρήστο, τι έχεις να πεις. Όταν συμβαίνει αυτό και αρχίσεις να αγαπάς, να εμπιστεύεσαι πρώτα απ' όλα εσένα, αρχίζεις και το βλέπεις και γύρω σου. Δηλαδή, ακριβώς, αν δεν αγαπήσεις τον εαυτό σου, δεν θα δώσεις ποτέ την αληθινή αγάπη, ακόμα και στα παιδιά σου. Και μπορεί να ακούγεται λίγο τραβηγμένο όλο αυτό που λέω, αλλά οι άνθρωποι που ξεκινάμε και κάνουμε πράγματα, το συνειδητοποιούμε κάποια στιγμή. Η αγάπη και όλα τα συναισθήματα, αλλά η αγάπη είναι πρωταρχικό, αν θέλεις, συναίσθημα, είναι το βασικότερο απ' όλα, δεν έχει όρια. Δεν έχει όρια, θα το δώσω στον πατέρα μου ή στη μάνα μου ή στο παιδί μου, αλλά δεν θα το δώσω στον γείτονά μου. Ή η εμπιστοσύνη, το ίδιο. Θα εμπιστευτώ τους δικούς μου ανθρώπους, αλλά δεν εμπιστεύομαι τους γύρω μου. Ή εμπιστεύεσαι ή δεν εμπιστεύεσαι. Ή αγαπάς ή δεν αγαπάς. Δεν είναι απλό να γίνει από τη μια μέρα στην άλλη. Το καταλαβαίνω, γιατί όλοι έχουμε εμπόδια εσωτερικά μέσα μας που μας έχουν φτάσει εκεί που είμαστε σήμερα. Όμως από ένα μικρό κλικ, πρόσεξε τη διαφορά. Όταν ξεκινήσεις και κάνεις τη διαδρομή και αρχίσεις να κάνεις τα βήματα, δεν είναι τεράστια η αλλαγή μας. Δεν χρειάζεται 150-200 χρόνια για να αλλάξεις. Μπορεί να αλλάξει σε μία στιγμή. Αυτό θέλω να το περάσουμε σαν μήνυμα. Γιατί είπε και πριν ότι ο Ντάιερ, ας πούμε, έκλαψε 3 ώρες και μετά άλλαξε. Δεν πήγε να κάνει 70 ώρες ψυχανάλυση ή 200 ώρες ψυχανάλυση. Τη λύση την έχουμε μέσα μας. Το θέμα είναι, ή θα διαλέξεις τον δρόμο που θα σε βοηθήσει κάποιος για να φτάσει πιο γρήγορα, ή θα πρέπει να βιώσεις το τελευταίο σκαλοπάτι κάτω-κάτω, στο τελευταίο υπόγειο, για να ανέβεις. Για μένα είναι ξεκάθαρο ότι η ανθρώπινη αξία υπάρχει και όχι η ανδρική αξία, η γυναική αξία. Υπάρχει ανθρώπινη αξία. Άρα με αυτή τη λογική νομίζω ότι όταν αρχίσεις να αγαπάς εσένα και να βλέπεις μέσα σε σένα ποια είναι αυτά τα συναισθήματα, ποιες είναι αυτές οι αξίες, ποιες είναι αυτές οι πεποιθήσεις που σε πάνε πιο μπροστά, μπορείς να τις αναγνωρίσεις εύκολα και στο περιβάλλον σου, στους γύρους σου. Να πεις δηλαδή ένα καλό λόγο στον περιπτερά σου. Να βγεις 5 η ώρα το πρωί που περνάει το χιονιστικό εδώ που είμαι στην Ελβετία και να του δώσει ένα κουρασάν ζεστό, ρε φίλε. Γιατί αυτό είναι η αξία τελικά. Δεν είναι
είναι αυτή η στιγμή που θα σε δει στα μάτια, που εγώ δεν ξέρω γερμανικά. Αυτός θα μου μιλήσει γερμανικά και εγώ θα του μιλήσω ελληνικά και θα συνοηθούμε. Ναι, τα απλά είναι. Και τα μικρά, Κατερίνα. Έχω ένα φίλο που κάναμε πάντα πλάκα. Αυτός ο φίλος μιλούσε για τα κλικ. Μου λέει ένα κλικ έχει 12 τσικ. Δηλαδή ένα τσικ είναι τίποτα. Οπότε πραγματικά είναι ένα τσικ που μπορεί να σου αλλάξει τη ζωή. Το τσικ είναι αυτό με το κροασάν που λέει ο Χρήστος. Το τσικ είναι αυτό το πολύ ωραίο που ετοιμάζεις τώρα και μπορεί να το δει κάποιος και να του αλλάξει τη ζωή. Το τσικ μπορεί να είναι ένα βιβλίο, μια ομιλία, ένα τηλέφωνο, ένα χαμόγελο, μια καλημέρα. Δεν θα μάθεις ποτέ ποιο τσικ είναι αυτό που φέρει το δεύτερο τσικ, να μαζευτούν 12, να γίνει κλικ, 12 κλικ, να σου αλλάξει η ζωή σου, αν πραγματικά δεν το κάνεις. Είναι σαν τραμπάλα η ζωή. Εδώ πέρα είναι αυτό το οποίο θέλω, εδώ πέρα αυτό το οποίο δεν θέλω. Δεν θα μάθεις ποτέ ποιο τσικ. Μπορεί να είναι ένα γραμμάριο, μπορεί να γύρει την τραμπάλα από εδώ και μετά να αρχίσει να γέρνει πραγματικά η τραμπάλα εκεί πέρα που γουστάρεις και όχι εκεί πέρα που δεν γουστάρεις. Ένα τσικ είναι αυτό το οποίο κάνει την αρχή. Ακριβώς. Και ας μην φοβάται κανένας άνθρωπος και κανένας άνδρας, επειδή συζητάμε κατά κύριο λόγο για εκείνους, για σας, τον πόνο. Γιατί μέσα από τον πόνο έρχεται η αλλαγή. Πρέπει να βλέπουμε τον πόνο σαν δώρο και την απώλεια και να επιλέγουμε για το πώς θέλουμε να αλλάξουμε. Κοίτα, την ώρα που σου έρχεται ο πόνος και εμένα και του Χρήστου και εσένα, δεν λέμε πω καλώς τον εδώ πέρα το δωράκι. Αυτό το κερατό μου, εννοείται, έτσι. Όλοι αυτό λέμε. Ναι. Αλλά όταν κάτσει λίγο η στάχτη, λες τώρα μάγκα μου, εγώ εδώ πέρα με το αγκούρι, τι θα κάνω. Που λέει ο άλλος όταν μπαίνει μέσα, χαλαρώνεις και το απολαμβάνεις. Τι θα κάνεις. Από τη στιγμή που ο πόνος σου χτυπάει την πόρτα, δεν έχεις άλλη επιλογή. Γιατί όσο δεν την ανοίγεις, θα σου χτυπάει και περισσότερο. Οπότε αναγκαστικά περνάς μέσα από το αγκούρι. Δεν είναι επιλογή. Δεν είναι ότι ξαφνικά και εμείς λέμε: Ω, καλό το αγκούρι εδώ πέρα 2 μέτρα. Τι καλά τη δω. Εννοείται δεν. Διαπραγμάτευση. Ακριβώς. Οπότε δεν έχεις κάτι άλλο να κάνεις. Η εξίσωση έχει μια σταθερά και μια μεταβλητή. Τη σταθερά δεν την επιλέγεις. Τον πόνο δεν τον επιλέγεις. Ρίχνεις όλη την ενέργεια στη μεταβλητή. Τι θα κάνω εγώ με τον πόνο, έτσι. Μην νομίζει κανένα δηλαδή ότι όταν μας χτυπάει την πόρτα του αγκούρι ή ο κορονοϊός λέμε καλώς τον Άκιας άρχισε. Ναι. Καλά, όχι, ναι. Μην τρελαθούμε. Τι συμβουλή θα δίνατε σε αυτούς που δεν έχουν τολμήσει ακόμα να ζητήσουν βοήθεια? Αν δεν είναι ακόμα έτοιμοι να ζητήσουν βοήθεια. Η αξία τους δεν εξαρτάται κατά πόσο από το αν θα. Πολλές φορές θεωρούμε ότι η αξία μου εξαρτάται από το να. Αν δεν θα ζητήσω βοήθεια, είμαι πολύ πιο δυνατός. Έχω ένα πολύ καλό φιλαράκι, οπότε κάποια στιγμή αυτός είχε πάει και σε σεμινάρια στην Ελλάδα, που τον είχα πάρει εγώ, στον Καλογύρου, στο Αποφασίζω κτλ. Τον είχα πάρει και σε μια ψυχοθεραπεύτρια πάρα πολύ καλή, τη δική μου την Μαρία, δεν έχει σημασία. Οπότε κάποια στιγμή ευεργετήθηκε ο Στέφανος αρκετά χρόνια και από κάποιο σημείο και μετά λοιπόν είχε έναν ιδιαίτερο αρνητισμό να ξαναπάει. Εγώ πηγαίνω, κάνω ομαδική θεραπεία εδώ και 11 χρόνια, σεμινάριο του Καλογύρου πηγαίνω ακόμα και τώρα μετά από 10 χρόνια κτλ. Μου λέει ρε φίλε, δεν γουστάρω δηλαδή. Ήταν πολύ αρνητικός όταν πήγαινα, με τρόλαρε, με πείραζε, με το ένα το άλλο κτλ. Του λέω γιατί δεν θες, αφού ξέρεις θα σου κάνει καλά. Όχι, μου λέει, μην το συζητάς. Ήταν και πολύ επιθετικός και αρνητικός. Μια μέρα πάμε και πίνουμε τα τσίπουρα με τον Στεφανάκο. Οπότε όταν βγαίνουν τα τσίπουρα, βγαίνουν και αλήθειες. Μου λέει, εσύ φίλε, ξέρεις τι. Λέω, για λέγε. Μου λέει, νιώθω ότι αν ξαναπάω, θα είναι πισωγύρισμα για μένα. Η πεποίθηση του Στέφανου, του φίλου μου, του συνονόματου, είναι ότι όταν και αν θα ξαναπήγαινε, θα ήταν πισωγύρισμα. Οπότε πολλές φορές είναι μια εξωτερική πεποίθηση που δεν μου επιτρέπει να βάλω το τιμόνι μου εκεί πέρα που θέλω. Οπότε όλες αυτές τις πεποίθησεις, όταν ο φίλος μου ξεφορτώθηκε αυτή την πεποίθηση και ξαναπήγε να κάνει θεραπεία, του ξαναπήγε στο coaching κτλ., ανάσανε. Δηλαδή είναι πολύ σημαντικό να μην επιτρέπεις εξωτερικές πεποίθησεις που δεν είναι συμβατές μαζί σου να κάνουν κομμάτι στη ζωή σου. Το καράβι είναι δικό σου, είναι μόνος το καράβι σου. Έρχεσαι με το καράβι σου, φεύγεις με το καράβι σου, ούτε με τα παιδιά σου, ούτε με τα λεφτά σου, οτιδήποτε άλλο. Αγάπα το καράβι αυτό και είναι πολύ μεγάλη μαγιά πραγματικά να πεις ότι δεν μπορώ, τώρα χρειάζομαι βοήθεια. Οι πεποιθήσεις συνήθως είναι αντίθετες από αυτές που νομίζω. Ναι, ξέρεις τι, αυτό που λέει ο Στέφανος με βρίσκει 100% σύμφωνο. Υπάρχει μια διαδρομή του καθενός μας που είναι μοναδική. Η διαδρομή μας δεν είναι ούτε με τους συζύγους μας παρέα, ούτε με τα παιδιά μας, ούτε... είναι μοναδική η δική μας διαδρομή. Όταν το συνειδητοποιήσουμε αυτό το πράγμα, ότι είναι δική μας η διαδρομή και θέλουμε, θα κάνουμε πράγματα για να την αλλάξουμε, να την πάμε προς εκείνη την κατεύθυνση που επιθυμούμε. Το εμπόδιο ποιο είναι? Η εκπαίδευσή μας και ο αυτόματος πιλότος. Πολλές φορές, για να μην πω όλη τη διάρκεια της ημέρας, έχουμε μάθει να είμαστε τον αυτόματο πιλότο. Άρα συνειδητές μικρές αλλαγές. Μία αλλαγή θα είναι να πας να ζητήσεις βοήθεια, ναι.
Ή μια άλλη αλλαγή θα είναι να μιλήσει με έναν φίλο σου ανοιχτά, να του πει: ξέρεις κάτι, εγώ σε ζηλεύω. Να του πει ότι ξέρεις κάτι, εγώ έρχομαι μαζί σου γιατί θεωρώ ότι παίρνω κοινωνικό στάτους από σένα. Αν τα μοιραστείς, είναι απελευθερωτικά. Αν τα κρατάς μέσα σου, είναι βαρύδια. Αν αυτό το συνειδητοποιήσουμε, είτε είμαστε άντρες, είτε είμαστε γυναίκες, είτε είμαστε οτιδήποτε είμαστε, πρέπει να καταλάβουμε ότι οι άνθρωποι είμαστε το ίδιο. Αν δεν αφεθείς, τότε θα ζεις με τα βαρύδια σου. Και επειδή αναφερθήκατε πολλές φορές στον Ατζέμι, μπορεί να είναι και αυτός ο τρόπος που ήρθες για να μάθεις αυτή τη ζωή. Το να ζεις με αυτά τα βαρύδια. Αν θέλεις και είσαι σε αυτή τη φιλοσοφία ζωή σου να τα αλλάξεις, θα έρθει η αλλαγή. Δηλαδή, θέλω να πω ότι δεν είναι εξαναγκασμός το να πας σε έναν ψυχολόγο, σε έναν ψυχίατρο, σε έναν coach. Μην το δούμε ψυχαναγκαστικά. Δεν είναι υποχρεωτικό να πας. Γιατί μου λένε κάποιοι, μα εγώ νιώθω μια χαρά. Γιατί να μιλήσω εγώ σε έναν άνθρωπο ειδικό? Λέω, αλλά αυτά που θέλεις στη ζωή δεν έχεις καταφέρει ακόμα. Τι σε εμποδίζει? Οι συνθήκες? Μα την ίδια εποχή η Μαντόνα κάνει καινούριο δίσκο, ας πούμε. Στις ίδιες συνθήκες. Άρα είναι θέμα πώς εμείς το αντιλαμβανόμαστε και πώς εμείς το βλέπουμε. Για μένα η συμβουλή είναι μία και μόνο, αν θέλεις, να αποδεχθούμε ότι είμαστε σε εξέλιξη και ότι δεν τα ξέρουμε όλα. Αυτό είναι το βασικό. Και κάθε φορά ο κάθε άνθρωπος που είναι γύρω μας, είτε είναι coach, είτε είναι ο περιπτεράς της γειτονιάς μας, και δεν αστείευουμε, το λέω ξεκάθαρα, μπορεί να σου δώσει κάτι που μπορεί να σου αλλάξει τη ζωή. Το θέμα είναι να καταλάβεις να είσαι συνειδητός στη στιγμή. Για μένα από εκεί ξεκινάει όλο το παιχνίδι. Να είσαι συνειδητός. Και για να γίνεις συνειδητός, να μαθαίνεις. Υπάρχουν δάσκαλοι, υπάρχουν άνθρωποι, μέντορες, που έχουν προχωρήσει στη διαδρομή τους και έχουν κάνει πράγματα και που μπορείς να τον δεις μέχρι ένα σημείο ότι είναι παράδειγμα για σένα. Και μετά να αλλάξεις παράδειγμα και να πας σε έναν άλλον coach, έναν άλλον μέντορα. Δεν τελειώνει αυτό, έτσι. Αλλά σίγουρα είναι δικιά σου διαδρομή. Πάρτε και κάτι. Σωστά. Εγώ, σαν συμβουλή, θα έδινα το τρίπτυχο «Είμαι, κάνω, έχω», που αν συνοδεύει κάθε φορά τη σκέψη των ανθρώπων και των ανδρών, επειδή κάνουμε την κουβέντα αυτή, αφορά αυτούς περισσότερο, λύνει πολλά ζητήματα. Το «Είμαι» προσδιορίζει αυτά που κάνω και αυτά που έχω. Όχι αυτά που έχουμε, δεν προσδιορίζουν αυτά που έχουμε εμάς. Γιατί τον μπερδεύουμε πάρα πολύ κάθε άνθρωπος, άντρες, γυναίκες. Οπότε με αυτή τη συνοδεία, αυτό το τρίπτυχο, αν υπάρχει πάντα στη σκέψη, νομίζω ότι πάει ένα βήμα παρακάτω. Πριν από ένα χρόνο είχα διαβάσει το βιβλίο, αλλά το είδα και σε θεατρική παράσταση. Είναι το Tuesdays with Maury, Τρίτες με τον Μόρι. Είναι η ιστορία ενός καθηγητή πανεπιστημίου, ο οποίος νόσησε από καρκίνο, είναι πραγματική ιστορία, ο οποίος δεχόταν κάθε Τρίτη έναν παλιό φοιτητή του και ουσιαστικά του έδινε τα τελευταία μαθήματα ζωής. Από Τρίτη σε Τρίτη η υγεία του καθηγητή χειροτέρευε μέχρι που κάποια στιγμή κατέληξε. Το ενσάρκωσε τον καθηγητή ο Βαλτινός σε μια εξαιρετική ερμηνεία πριν από 1,5 χρόνο, πήγαμε και να το δούμε. Οπότε κάποια στιγμή, το είχα δει και στο αμερικάνικο κείμενο, αλλά πραγματικά όταν το είδα στα ελληνικά και στη μητρική σου γλώσσα από έναν ηθοποιό σαν τον Βαλτινό, πραγματικά τότε με άγγιξε. Του είπε ο Βαλτινός του φοιτητή του, του μαθητή του, λέει: κάθε μέρα θα κάνεις την εξής ερώτηση. Είμαι αυτός που θέλω να είμαι? Είμαι αυτός που θέλω να είμαι? Κανένας από τους τρεις μας ή τους 13-33 πιστεύω ότι ούτε η Μαντόνα ακόμα είναι αυτό που θέλει να είναι. Οπότε είναι πολύ σημαντικό να απαλλαγούμε από την ανάγκη να πούμε ότι είμαστε ακριβώς αυτό που θέλουμε να είμαστε. Όλοι θέλουμε κάτι παραπάνω. Η μόνη ερώτηση είναι: υπάρχουν δύο ενδόν ερωτήσεις. Γιατί δεν είμαι, αλλά η βασική ερώτηση είναι το πώς θα γίνω αυτό που λέει ο Χρήστος. Πώς θα γίνω κάτι παραπάνω, έστω και 1%. Κανένας μας δεν είναι ακριβώς αυτό που θέλουν. Όλοι θέλουν κάτι παραπάνω. Και είναι ανθρώπινο, είναι θεμιτό, είναι αναγκαίο και είναι και πολύ. Πραγματικά πολύ ισχυρό να πεις ότι δεν είμαι αυτό που θέλω να είμαι. Αλλά η ερώτηση είναι ποιος θέλω να είμαι και πώς θα πάω έστω και στο εκατομμύριο πιο κοντά σε αυτό που θέλω να πάω. Ακριβώς. Και θα είμαστε και όλοι, δεν τελειώνει και αυτό το ταξίδι, Κατερίνα, για να συγγνώμη και όλη την πολυλογία, δεν θα κλείσει ποτέ. Λέγει ο Σάρμα πάντα ότι είμαστε όλοι work in progress. Είμαστε όλα έργα σε εξέλιξη. Μέχρι την τελευταία μέρα μας θα είμαστε έργα σε εξέλιξη. Όταν απαλλαγούμε από την ανάγκη τα πράγματα να είναι τακτοποιημένα, τα πράγματα δεν θα είναι ποτέ τακτοποιημένα. Πάντα θα γίνεται τη πουτάνα. Είτε είναι ο κορονοϊός, είτε είναι μια κρίση, είτε ένα θέμα, είτε ένας χωρισμός, είτε μια πτώχευση, οτιδήποτε άλλο. Μέσα σε αυτή την τέλεια ανισορροπία πρέπει να βγω να βρω τη δική μου την εσωτερική ισορροπία. Και είναι πραγματικά πολύ μεγάλη μαγιά στον δρόμο αυτό να αναζητήσει βοήθεια. Εγώ πραγματικά προσωπικά, εάν δεν είχα αναζητήσει βοήθεια, τώρα στα 51 μου χρόνια, νομίζω δεν θα ζούσα.
Ειλικρινά σας λέω, νομίζω δεν θα ζούσα. Αν δεν είχα πάει να κάνω coaching, να κάνω θεραπεία, δεν θα ζούσα αυτή τη στιγμή. Θα είχα πεθάνει, θα είχα σκάσει. Δηλαδή, βάζω στοίχημα κιόλας. Οπότε, μπορεί να πας κάπου, μπορεί να μην πας. Αν πας κάπου, μπορεί να σου κάτσει και μπορεί να μην σου κάτσει. Η ερώτηση είναι αυτή. Και αν σου κάτσει, δεν θα μάθεις ποτέ. Και αν σου κάτσει και μετά πρέπει να αλλάξεις, γιατί υπάρχει ένας τεράστιος φόβος από πίσω. Αν σου κάτσει και πρέπει να αλλάξεις και πρέπει να αφήσεις ανθρώπους αγαπημένους και πρέπει να προχωρήσεις, γιατί πολλές φορές αυτό το αν σου κάτσει, Στέφανη, το ξέρεις πολύ καλά, κρύβει από πίσω όλο αυτό που δεν θέλεις να αλλάξεις. Ξέρεις που θες να πας, κακά τα ψέματα, η ψυχή σου ξέρει. Εκεί σε πάει. Η λογική σου λέει να μην πας, γιατί θα χάσεις κάτι. Τι, θα χάσεις τον σύντροφο που είναι, ξέρω εγώ, ιδανικός σου σύντροφος. Θα χάσεις ενδεχομένως τις καλές σχέσεις. Αυτό που θεωρείς ότι είναι ιδανικός. Αυτός που θεωρείς για σένα, στο μυαλό σου. Έτσι, γιατί μπορεί να είναι και της παρέας σου ιδανική σύντροφος. Δεν το ξέρεις αυτό ποτέ. Λέω γενικότερα. Άρα, ναι, νομίζω ότι αυτό είναι το παιχνίδι. Εκεί παίζεται το όλο παιχνίδι. Να καταλάβεις πού βρίσκεσαι εσύ σε όλο αυτό. Η ζωή θα υπάρξει και χωρίς εμάς. Το θέμα είναι εμείς τι κάναμε αυτή. Ξανά βλέπα κάποια στιγμή το Matrix, την καταπληκτική ταινία με τον Keanu Reeves, μια συγκλονιστική ταινία όπου όταν την είχα πρωτοδεί δεν είχα πάρει χαμπάρι τι έλεγε. Ότι κάποια στιγμή του λέει, αν θυμάμαι καλά, ο Μορφέας του λέει ότι υπάρχουν δύο χάπια. Υπάρχει το κόκκινο χάπι και το πράσινο χάπι. Εάν πάρεις το κόκκινο χάπι, είσαι βολεμένος στον καναπέ, στην ακινησία της ζωής, καλά είναι τα πράγματα, μην τα πειράζεις τώρα, οπότε είσαι καλά. Το πράσινο χάπι έχει πάρα πολλά αγκούρια. Αλλά πραγματικά το πράσινο χάπι είναι η αληθινή ζωή. Και έχουμε έρθει εδώ πέρα για την αληθινή ζωή να πονέσουμε, να πέσουμε, να ξανασηκωθούμε, να αμφισβητήσουμε τον εαυτό μας, επειδή είναι πρόσφατο και το Πάσχα, να σταυρωθούμε και μετά να αναστηθούμε. Αυτό το πράσινο χάπι είναι πραγματικά η ζωή. Το άλλο κόκκινο χάπι είναι simulation. Είναι μέσα από τα media, μέσα από τα social media. Εντάξει, τώρα μην το πειράζεις, καλά είναι. Και στο πρώτο βιβλίο, στο δώρο, είχα γράψει κάτι το οποίο δεν είναι δικό μου. Το είχα βρει σε ένα περιοδικό καταπληκτικό αμερικάνικο, λέει ο ορισμός της κόλασης. Ο ορισμός της κόλασης είναι την τελευταία μέρα μου στη γη, αυτός που είμαι να γνωρίσει αυτό που θα μπορούσα να είχα γίνει. Ο ορισμός της κόλασης, στην τελευταία μέρα μου στη γη, αυτός που είμαι να γνωρίσει αυτό που θα μπορούσα να είχα γίνει. Και αν σου κάτσει, δεν θα μάθεις ποτέ αν το δοκιμάσεις. Πολύ ωραία. Μοιραστήκαμε πάρα πολύ ωραία πράγματα, νομίζω. Εγώ ευχαριστώ που υλοποιήσατε αυτή την ωραία προσφορά σε αυτούς τους ανθρώπους που ακόμα δεν έχουν ζητήσει βοήθεια. Να το πάρουν σαν δώρο και να το επεξεργαστούν, να βοηθήσουν τον εαυτό τους. Αν θέλουν να μας ρωτήσουν κάτι προσωπικά, είμαστε ανοιχτοί σε οποιαδήποτε ερώτηση να βοηθήσουμε. Δεν ξέρω αν έχετε κάτι άλλο να πείτε. Και αν σου κάτσει. Ακριβώς. Και αν σου κάτσει. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Εύχομαι κάποια στιγμή αυτή η συζήτηση να πάρει έκταση από κοντά, διαζώσεις. Να συναντηθούμε κάτω από τον ήλιο σε ένα ωραίο καφέ, να τα λέμε από κοντά. Γίνεται. Αφού το θέλεις, ήδη έχει γίνει. Το ξέρω τι γίνεται. Καλή συνέχεια. Να είστε καλά σε όλους. Να είστε καλά. Επίσης.